and you're very genteel, and I feel that gentility has a stranglehold. The neatness, the wonderful tidiness which is so evident everywhere in England is perhaps more dangerous than it would appear on the surface. Καλώς ήρθατε στο σημερινό επεισόδιο του podcast Psychobiographies Dreams Edition. Σήμερα θα εξερευνήσουμε τη ζωή και το έργο της Sylvia Plath μέσα από μια ψυχοβιογραφική προσέγγιση, όπως πάντα, που φωτίζει το τραύμα πίσω από τη δημιουργία. Πέρα από τις κλασικές διαγνώσεις, θα εστιάσουμε στο πώς τα ανεπιλεί το πένθος, οι διατραγμένοι δεσμοί προσκόλλησης και το πιθανό σύνθετο μετατραυματικό στρες αποτυπώνονται στα ημερολόγια, στους εφιάλτες και στη γραφή της. Με αναφορές στα προσωπικά της κείμενα, θα μιλήσουμε για όνειρα γεμάτα θάνατο, εγκλωβισμό και αδυναμία διαφυγής, εικόνες που μοιάζουν να καθρεφτίζουν μια βαθιά ψυχική εξάντληση. Παράλληλα, εξετάζουμε πώς η απώλεια του πατέρα της και η κατάρρευση του γάμου της επηρέασαν την ψυχική της πορεία μέχρι το θάνατό της το 1963. Ένα επεισόδιο για το τραύμα, τη δημιουργικότητα και, όπως πάντα, τη γλώσσα των ονείρων. Θα ξεκινήσουμε όπως κάνουμε κάθε φορά με κάποια βιογραφικά στοιχεία που θα μας βοηθήσει ο Χρήστος. Ωραία, ας ξεκινήσουμε με τα πρώτα στοιχεία της Sylvia Plath. Γεννήθηκε στην Αμερική. Οι γονείς της ήταν ο Otto Plath και η μητέρα της η Aurelia Somber. Ο Otto Plath ήταν Γερμανός μετανάστης. Όταν ήταν περίπου 15 χρονών βρέθηκε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εκεί δούλεψε πάρα πολύ σκληρά για να καταφέρει να επιβιώσει. Μάλιστα λέγεται ότι οι μέλη της οικογένειάς του τον αποκλήρωσαν όταν εκείνος αρνήθηκε να ακολουθήσει σπουδές θρησκευτικές. Και με πάρα πολύ επιμονή και κόπο κατάφερε να σπουδάσει, να πάρει διδακτορικό και να γίνει και καθηγητής πανεπιστημίου. Με τι ασχολιόταν, Χρήστο, θέλεις να μας πεις? Τελικά το αντικείμενό του ήταν η βιολογία και είχε μια ιδιαίτερη αγάπη και είχε μελετήσει σε πάρα πολύ βάθος τις μέλισσες. Το Bumblebees and Their Ways ήταν μια μελέτη του. Είναι αυτές έτσι χνουδωτές μέλισσες που πολύ τις αγαπούσε και είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον για αυτές. Κάτι το οποίο ένα από τα πάρα πολλά στοιχεία, όπως θα δούμε στην πορεία, θα επηρεάσουν την κόρη του πάρα πολύ βαθιά. Στο πανεπιστήμιο λοιπόν, βιολογία ήταν το αντικείμενό του, όμως έκανε και κάποια μαθήματα γερμανικών, γιατί ήταν Γερμανός. Και έτσι η Aurelia Somber, που ήταν φοιτήτρια αγγλικής λογοτεχνίας και γερμανικής λογοτεχνίας, είχε παρακολουθήσει κάποια μαθήματά του, ερωτεύονται, παντρεύονται το 1931. Να πούμε ότι ήταν και 20 χρόνια μικρότερη του η Aurelia. Παντρεύονται λοιπόν και τον επόμενο χρόνο, στις 27 Οκτωβρίου του 1932, γεννιέται η κόρη τους, το πρώτο τους παιδί, η Sylvia Plath, στο Jamaica Plain στη Βοστόνη, στη Μασαχουσέτη. Τώρα η σχέση με τους γονείς της είναι πάρα πολύ σημαντική. Ο Ότο ήταν ένας πολύ ιδιαίτερος άνθρωπος, μια μάλλον δύσκολη προσωπικότητα, πολύ αυστηρή, πολύ σκληρή, απολυταρχική, αυταρχική. Η πειθαρχία ήταν ο απόλυτος κανόνας. Η μητέρα παρουσιάζεται μάλλον υποταγμένη και κάπως υπηρετική απέναντι στις ανάγκες του πατέρα. Νομίζω λίγο φαινομενικά, βέβαια, εγώ θα πω, γιατί έχοντας δει ντοκιμαντέρ με την μητέρα της Plath σε μεγαλύτερη ηλικία και ο τρόπος που μιλάει για τα γεγονότα, η φωνή της, που μας θυμίζει μάλιστα πολύ και τη φωνή της Plath, η οποία ήταν και πάρα πολύ έτσι βαριά και έντονη για την ηλικία της. Ήταν μια γυναίκα που φαίνεται να είχε το δικό της τρόπο διαχείριση των πραγμάτων και έχω την εντύπωση ότι τελικά και εκείνη με έναν έμεσο τρόπο ήταν αρκετά, θα πω έτσι, γύρω από τις δικές της ανάγκες και με ένα δικό της τρόπο σκληρή, όχι ίσως με τον τρόπο που ήταν τόσο εμφανής. Και ο τρόπος που αντιμετώπισε αργότερα και τη Σίλβια, νομίζω ότι βγάζει αυτή τη σκληρότητα. 2,5 χρόνια μετά έρχεται στην οικογένεια ακόμα ένα παιδί, ο αδελφός της Σίλβια, ο Warren, και επειδή έτσι κάπως είχε μια πιο φιλάσθενη φύση, αποσπά την προσοχή της μητέρας, η Σίλβια νιώθει ζήλια, ξεσπάσει οργή. Λέγεται ότι από μικρή προσπαθούσε να δραπετεύσει από το σπίτι. Κάποια στιγμή μετακομίζει όλη η οικογένεια σε μια παραθαλάσσια πόλη και νομίζω ότι το επόμενο πολύ σημαντικό γεγονός της οικογένειας είναι ο θάνατος του πατέρα. Είναι 8 χρονών η Σίλβια όταν συμβαίνει αυτό. Είναι ένας θάνατος περίεργος
και όπως αποδεικνύεται βαθιά τραυματικός για την ίδια. Ότο είχε κάποια συμπτώματα, επειδή όμως ένας φίλος του πέθανε από καρκίνο του πνεύμονα, είχε την εντύπωση ότι και ο ίδιος πάσχει από την ίδια ασθένεια και ότι αποφάσισε να παραδοθεί στη μοίρα του και στο πεπρωμένο του και δεν δεχόταν να δει κάποιον γιατρό, να πάρει κάποια βοήθεια, παρότι όλοι του έλεγαν ότι είναι κάτι που πρέπει να κάνει και ότι μπορεί να είναι και κάτι άλλο αυτό, δηλαδή μην κάνει διάγνωση μόνος του. Και πολλοί έλεγαν ότι ήταν και ένα χαρακτηριστικό της αίσθησης της παντοδυναμίας του, ότι δεν θα τον νικήσει τίποτα, ότι θα τα καταφέρει, ούτε ο ίδιος ο καρκίνος δεν θα τον νικήσει. Και δεν τον νίκησε ο καρκίνος, γιατί τελικά είχε διαβήτη, ο οποίος μπορούσε να θεραπευτεί. Τη στιγμή όμως που τα πράγματα είχαν ξεφύγει, δεν γινόταν πια. Έπαθε εμβολή και κάποια λίμωξη, έπρεπε να γίνει ακροτηριασμός του ποδιού, έπαθε γάγκρενα και τελικά απεβίωσε. Και φυσικά προηγήθηκε και μια νοσηλεία εκτεταμένη στο σπίτι, όπου η Σίλβια είχε πολύ ενεργό ρόλο σε αυτό. Είχαν μετακομίσει κοντά στον ωκεανό που έμεναν οι γονείς της μητέρας της και εκεί τον φρόντιζαν και είχε και μια νοσοκόμα και η Σίλβια βοηθούσε πολύ αυτή τη νοσοκόμα. Νομίζω ότι είχε πάρει πολύ προσωπικά στο δικό της παιδικό μυαλό το ρόλο της νοσοκόμας, ας πούμε, και αυτής που θα μπορούσε να σώσει τον πατέρα. Γι' αυτό και όταν η μητέρα τους ανακοίνωσε ένα πρωινό που κοιμόντουσαν ότι ο πατέρας τους χάθηκε, η αντιδράση του παιδιών ήταν ότι ο Μεν Βόρεν έκλαψε και πήγε στην αγκαλιά της μαμάς και η δε Σίλβια κουκουλώθηκε στο κρεβάτι και αναφέρει η μητέρα της ότι έλεγε ότι δεν θα ξαναμιλήσω ποτέ στο Θεό. Και αυτό επειδή όλες τις μέρες που ο πατέρας νοσηλευόταν, εκείνη μιλούσε στο Θεό και τον παρακαλούσε να σώσει τον πατέρα της. Είχε μια σχέση αγάπης μίσους, θα λέγαμε, με τον πατέρα. Από τη μία ήταν πολύ αυστηρός, από την άλλη όμως φαίνεται ότι είχαν και μια πολύ ειδική σχέση, έτσι, αγάπης και λατρείας μεταξύ τους. Και φαίνεται πως αυτή η απώλεια μάλλον μπορεί να χαρακτηριστεί από ένα πένθος ανεπίλητο, γιατί φαίνεται ότι δεν είχαν τα παιδιά την ευκαιρία να εκφράσουν έτσι με έναν τρόπο πιο καλό για την εξέλιξή τους όλο αυτό που συνέβη. Ναι. Η μητέρα είναι χαρακτηριστικό ότι σε αυτό το ντοκιμαντέρ που αναφέρω μιλάει για το πώς τελικά και τα παιδιά κάπως από το θάνατο του πατέρα απελευθερώθηκαν, γιατί είχε πολύ αυστηρούς κανόνες στο σπίτι, ενώ μετά το θάνατό του έκαναν ό,τι ήθελαν. Και αυτό, κατά τη δική της άποψη, ήταν κάπως και η επίλυση του πένθους, ενώ στην πραγματικότητα φαίνεται ότι αυτός ο θάνατος και αυτή η απώλεια απασχόλησε την Πλάθ ως ανεπίλητο πραγματικά γεγονός μέσα της σε όλη τη ζωή. Και βλέπουμε πολλές φορές το πένθος πως δεν είναι μόνο η διαχείριση της απώλειας. Πολλές φορές βλέπουμε ότι είναι και η διαχείριση των αλλαγών που φέρνει στη ζωή των ανθρώπων. Για παράδειγμα, μελετούσαμε ότι άρχισε να κοιμάται στο ίδιο κρεβάτι με τη μητέρα της μετά το θάνατο του πατέρα της, ότι ήρθαν οι παππούδες και εγκαταστάθηκαν στο σπίτι για να βοηθήσουν με τα οικονομικά. Δηλαδή ότι είχε και όλη αυτή τη διαχείριση των μεγάλων αλλαγών μέσα στο σπίτι. Βέβαια και η οικονομική τους κατάσταση που κάπως έγινε πιο δυσχερής για αρκετό καιρό. Η ίδια η Πλάθ αναφέρει, αν και δεν είναι απόλυτα αυτό τεκμηριωμένο, ότι ήδη από τα 10 της χρόνια έκανε μια πρώτη προσπάθεια να πεθάνει. Ναι. Να πούμε ότι στην ηλικία των 8 ετών, τότε δηλαδή που έγινε αυτό με τον πατέρα της, δημοσιεύεται το πρώτο της ποίημα 4 στίχων με τίτλο Poem σε μια εφημερίδα στην Boston Herald, και 10 ετών που λέει η Αθηνά έτσι για αυτή την πιθανολογούμενη, τέλος πάντων αυτόν τον ιδεασμό τον αυτοκτονικό, ξεκινάει και το προσωπικό της ημερολόγιο, κάτι το οποίο τη συνοδεύει, ας πούμε, σε όλη της τη ζωή. Και εκεί συχνά εκφράζει ότι νιώθει αποκομμένη από τον κόσμο, κλεισμένη μέσα σε ένα τοίχο από γυαλί. Γενικά αυτό το γυαλί το είναι κλεισμένη σε ένα γυάλινο δοχείο, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, είναι κάτι που πάρα πολύ το χρησιμοποιεί ως μεταφορά για την ψυχική της κατάσταση. 15 χρονών κερδίζει ένα βραβείο, τόσο στην ποίηση όσο και τη ζωγραφική. Εξαιρετική μαθήτρια, φαίνεται, λέγεται ότι δείκτη νοημοσύνης IQ είχε 160. Η μητέρα της συνοθεί στην αριστεία, εκείνη φαίνεται πως της είναι από πολύ μικρούλα, της είναι πολύ σημαντικό να προοδεύει και να είναι άριστη. Έχει μια τελειοθεία τέλος πάντων. Οι καθηγητές στο σχολείο βέβαια τη βρίσκουν, λένε, χειριστική και υπερβολική στις αντιδράσεις της. Οι συμμαθητές της χαρακτηρίζουν διαφορετική. Φαίνεται ότι είχε δυσκολία να κάνει φιλίες,
Και ειδικά με τις κοπέλες υπήρχε έτσι ένας ανταγωνισμός γενικά με τις γυναίκες. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι με κριτήρια έτσι πιο ψυχιατρικά ότι είχε κάποια στοιχεία, θα μπορούσαμε να πούμε, οριακής διαταραχής προσωπικότητας και δυστυχώς στην πορεία φάνηκε και με καταθλιπτικά διπολικά χαρακτηριστικά, τα οποία φυσικά οδήγησαν και σε πολύ σοβαρά καταθλιπτικά επεισόδια. Ναι, και όντως αυτό ίσως κανείς θα μπορούσε να αρχίσει να το αισθάνεται και από αυτά τα πρώτα χρόνια. Κάτι που δεν γνώριζε η Σίλβια Πλάθ είναι ότι από τη μεριά του πατέρα της υπήρχε ιστορικό νοσηλειών και η γιαγιά της και η θεία της και κάποια άλλα άτομα έτσι, της οικογένειας είχαν ιστορικό νοσηλειών, έτσι, τότε κατάθλιψη τα έλεγαν τα περισσότερα φαινόμενα, φαντάζομαι. Λοιπόν, τώρα είναι 17 ετών και παίρνει μια πλήρη υποτροφία για το διάσημο Πανεπιστήμιο Θηλαίων Smith College. Τα χρήματα τα δίνει η συγγραφέας Olive Higgins Prouty, που γενικά τη στηρίζει οικονομικά και σε άλλες φάσεις της ζωής της. Εκεί η Σίλβια νιώθει έντονα το ταξικό χάσμα με τις πλούσιες συμφοιτήτριες. Τα 18 της χρόνια υπάρχει μια καταχώρηση στα μερολογιά τους που νομίζω είναι σημαντική για αυτό που συζητάμε. Λέει, έχω την επιλογή να είμαι συνεχώς δραστήρια και χαρούμενη ή εσωστρεφώς παθητική και λυπημένη. Ή μπορώ να τρελαθώ κάνοντας ζιγζάκ ανάμεσα στα δύο. Καταλαβαίνουμε δηλαδή όλο αυτό που συζητάμε, αυτό τον εσωτερικό κατακαιρματισμό και χάος. Υπάρχουν πάντως γενικά, και θα το δούμε και παρακάτω, και στα αποσπάσματα που θα μας διαβάσει η ηθοποιός μας αυτό το επεισόδιο, η Μαρίζα. Υπάρχει αυτή η σύγκρουση και τα δύο διαφορετικά κομμάτια υπέρ της ζωής και υπέρ του θανάτου, που το έχουμε δει και σε άλλες μας ψυχοβιογραφίες αντίστοιχα. Βλέπουμε δηλαδή στιγμές στη ζωή της που κατακλείζεται από την αγάπη για τη ζωή και άλλες στιγμές που συνειδητά σκέφτεται το θάνατο. Γράμμα στη μητέρα, 1949, 17 ετών. Κάπως πρέπει να διατηρήσω και να κρατήσω την έκσταση του να είμαι 17. Κάθε ημέρα είναι τόσο πολύτιμη που νιώθω απέραντη θλίψη στη σκέψη ότι όλος αυτός ο χρόνος χάνεται όλο και περισσότερο καθώς μεγαλώνω. Τώρα είναι η τέλεια στιγμή της ζωής μου. Σκεπτόμενη τα τελευταία 16 χρόνια βλέπω τραγωδίες και ευτυχία. Όλα σχετικά, όλα ασήμαντα τώρα, που μου προκαλούν μόνο ένα αμυδρό χαμόγελο. Ακόμα δεν γνωρίζω τον εαυτό μου. Ίσως να μην τον γνωρίσω ποτέ. Αλλά νιώθω ελεύθερη, χωρίς δεσμεύσεις από ευθύνες. Αυτή τη στιγμή είμαι πολύ ευτυχισμένη, καθισμένη στο γραφείο μου, κοιτάζοντας τα γυμνά δέντρα γύρω από το σπίτι απέναντι. Πάντα θέλω να είμαι παρατηρητής. Θέλω να με επηρεάζει βαθιά η ζωή, αλλά ποτέ τόσο τυφλά ώστε να μην μπορώ να δω το μερίδιό μου στην ύπαρξη με ένα ηρωνικό, χιουμοριστικό φως και να χλεβάζω τον εαυτό μου όπως χλεβάζω τους άλλους. Τώρα, στα 19 της έτη, κερδίζει ένα πρώτο βραβείο $500 από το περιοδικό Mademoiselle με τίτλο Sunday at the Mintons. Παίρνει πολύ καλές κριτικές, την ενισχύουν να στείλει το πρώτο της μυθιστόρημα και την επόμενη χρονιά, από το ίδιο περιοδικό το Mademoiselle, επιλέγεται ως μία από τις 20 guest editors να πάει σε ένα ξενοδοχείο θηλαίων στη Νέα Υόρκη, μαζί και με τα άλλα κορίτσια, και έτσι θα ερχόντουσαν σε επαφή με όλη την ζωή και το πολιτιστικό, ας πούμε, life της Νέας Υόρκης. Και τη μόδα της άρεσε πάρα πολύ να πηγαίνει στα μαγαζιά και να ψωνίζει, και μάλιστα την είχαν βγάλει και σε πρωτοσέλιδο εφημερίδας με μαγιό και διάφορες έτσι μόδες της εποχής. Ναι, και σε αυτό το περιοδικό το Mademoiselle σίγουρα υπήρχαν και τέτοια, ας πούμε, καταχωρήσεις, οπότε θα πήγαιναν και σε, πώς να πούμε, κολεξιόν, σε τέτοια πράγματα. Και τα κορίτσια θα έγραφαν κείμενα ως έτσι πρώιμες δημοσιογράφοι. 26 Ιανουαρίου 1953, 21 ετών. Θέλω να γεύομαι και να χαίρομαι την κάθε μια μέρα και να μην φοβάμαι να νιώσω τον πόνο, να μην κλείνω ποτέ τον εαυτό μου σε ένα μουδιασμένο κέλφος ανυπαρξίας ή να σταματήσω να ρωτώ, να κρίνω, να μην ακολουθήσω τον εύκολο δρόμο. Να μαθαίνω και να σκέφτομαι και να ζω,
Να ζω και να μαθαίνω, πάντα με νέα γνώση, νέα κατανόηση και νέα αγάπη. Λοιπόν, αυτό καταλαβαίνουμε ότι θα έπρεπε να ήταν μια συγκλονιστική, ευχάριστη εμπειρία για την ίδια, όμως δεν έγινε έτσι. Η Σίλβια, παρά την εξωτερική λάμψη και τις δεξιώσεις και τα πάρτι, ήταν εξαντλημένη, αποξενωμένη και από τα υπόλοιπα κορίτσια, σε τρομερή πίεση. Είχε κιόλας την επιθυμία να συναντήσει έναν ποιητή, τον Ντίλαν Τόμας, που της άρεσε πολύ και δεν τα κατάφερε. Και καθώς περνούσαν οι μέρες, όλο και κατέρεε. Μάλιστα, κάποιοι κιόλας το είχαν καταλάβει από το περιοδικό και είχαν πει ότι είναι να την έχουμε στο νου μας. Και την τελευταία νύχτα που θα τελείωνε όλο αυτό, σε μια κίνηση πανικού, λέει, ανεβαίνει στην ταράτσα του ξενοδοχείου και πετάει όλα της τα ρούχα από κάτω στο δρόμο. Αυτό που μόλις σας αναφέραμε και τα γεγονότα που θα ακολουθήσουν στην πορεία αναφέρονται στο πολύ γνωστό της μυθιστόρημα που έχει και πολλά στοιχεία βέβαια προσωπικά, του The Bell Jar, τον Γυάλινο Κόδων, στα ελληνικά έτσι προφέρεται, Γυάλινος Κόδων, όπου ξεκινάει με αυτή την ιστορία, αυτό το μυθιστόρημα. Υπάρχει μια μικρή ιστορία που έχει αναφέρει η ίδια για το πώς δεν ήξερε πολλά από τους κανόνες, ας πούμε, του savoir vivre που έπρεπε να ακολουθήσει κατά τη διάρκεια της παραμονής της στο ξενοδοχείο, όπου της βάζουν ένα μικρό μπολ με αυτό το ζεστό νερό που βάζανε με τις πετσετούλες για να πλύνει τα χέρια, και εκείνη νόμιζε ότι είναι σούπα και άρχισε να παίρνει ένα κουτάλι και να πίνει από αυτό το υγρό, το οποίο συνήθως έχει λεμόνι, έχει τέτοια πράγματα, όπου άρχισαν οι άλλοι να την περιγελούν με αυτό και αισθάνθηκε πάρα πολύ άσχημα, ότι αισθάνθηκε ότι αυτό όλο το εικόνα που είχα χτίσει γι' αυτό ότι έχει καταρρεύσει. Ήταν πάρα πολύ επιβαρυντική για την ίδια η Νέα Υόρκη και έτσι όταν επιστρέφει πια στο σπίτι της, τον Ιούλιο δηλαδή, τον επόμενο μήνα, ήδη επιβαρημένη, μαθαίνει και ότι απορρίφθηκε από το θερινό σεμινάριο γραφής του Φράνκο Κόνορ στο Χάρβαρντ και καταραίει. Δεν μπορεί να φάει, δεν κοιμάται και έτσι παραπέμπεται σε ένα ψυχίατρο, ο οποίος της χορηγεί, έτσι, τέλος πάντων οι παρεμβάσεις του μάλλον δεν ήταν καθόλου καλές. Της χορηγεί πρόχειρα και πόδινα και τραυματικά ηλεκτροσόκ, την βλέπει ως εξωτερική ασθενή, χωρίς καν να υπάρχουν μυοχαλαρωτικά. Δηλαδή ήταν μια πολύ επώδυνη εμπειρία, φαντάζομαι και σωματικά και ψυχικά. Να πω εδώ ότι αργότερα, λίγα χρόνια μετά, εισήχθη αυτή η πρακτική του να δίνουν μυοχαλαρωτικά ή και ολική αναισθησία πιο μετά. Και γι' αυτό οι άνθρωποι πάθαιναν και κατάγματα, γιατί έτριζαν τα κοκαλά τους, τα δόντια τους. Οπότε δεν ξέρω αν ήταν τόσο ότι ο ίδιος έκανε κάποια κακή πρακτική, όσο το ότι δεν συνηθιζόταν ακόμα να δίνονται τέτοια μυοχαλαρωτικά. Σίγουρα πάντως ήταν μια πάρα πολύ τραυματική εμπειρία αυτή. Δεν τη βοήθησε καθόλου και έτσι τον επόμενο μήνα, τον Αύγουστο, αφήνει ένα σημείωμα ότι πάει για πεζοπορία και κρύβεται στο στενό και γεμάτο ιστούς αράχνης χώρο κάτω από τη βεράντα του σπιτιού, έτσι σαν αυτά τα porch που έχουν εκεί στην Αμερική, παίρνει τα υπνοτικά της μαμάς της, καταπίνει πάρα πολλά τέτοια και δεν μπορούν να τη βρουν. Κινητοποιούνται οι αρχές, η αστυνομία, οι πρόσκοποι, οι εφημερίδες, την ψάχνουν παντού και τελικά καταφέρουν να τη βρουν μετά από 2 με 3 μέρες και με σκυλιά που είχαν βάλει κλπ. Ευτυχώς ακόμα ζωντανή. Ο αδερφός της τη βρίσκει τελικά μετά από... Του πέρασε μια ιδέα ότι μπορεί να βρίσκεται εκεί γιατί κάτι του είχε αναφέρει και την εντόπισε ο ίδιος μετά. Και το φθινόπωρο μεταφέρεται σε κλειστή πλέον ψυχιατρική πτέρυγα, όπου υποβάλλεται τώρα σε κάποιες άλλες θεραπείες που επίσης πρέπει να ήταν πάρα πολύ επώδυνες και βαριές. Λέγεται θεραπεία ενσουλινικού κόμματος. Έπεσταν σε κόμμα οι άνθρωποι, ας πούμε, με όλα αυτά. Και έτσι η ποιήτρια που την είχε στηρίξει τότε με την υποτροφία στο κολέγιο παρεμβαίνει και ξαναδίνει χρήματα και έτσι την μεταφέρουν στην πολυτελή ιδιωτική κλινική Μακλίν. Απόσπασμα ημερολογίου. 3 Νοεμβρίου 1953. 21 ετών. Φοβάμαι. Δεν είμαι σταθερή. Είμαι κούφια. Θέλω να αυτοκτονήσω, να ξεφύγω από τις ευθύνες, να γυρίσω πίσω στη κοιλιά της μητέρας μου. Και εκεί συναντά μία ψυχίατρο και νομίζω ακόμα εκπαιδευόμενη, αν δεν κάνω λάθος, ψυχοδυναμική ψυχοθεραπεύστρια, την Dr. Ruth Buser. Και έτσι εκεί η Σίλβια βρίσκει έναν άνθρωπο με τον οποίο μπορεί να αρχίσει έτσι λίγο να μιλάει, να ανοίγει κάποια θέματα
Και αυτή η γυναίκα γενικά θα κρατήσουν, ας πούμε, επαφή μέχρι το τέλος της ζωής της. Είναι σημαντική η γυναίκα. Κρατούσαν αλληλογραφία με τη Ρουθ μέχρι σχεδόν το τέλος της ζωής της Πλάθ. Και μάλιστα η Ρουθ είχε και πολύ μεγάλο αριθμό επιστολών. Κάποια τα έκαψε και αργότερα το μετάνιωσε και υπήρχε και μια ολόκληρη έτσι περιπέτεια για αυτά τα γράμματα που θα βρεθούν, ποιος θα τα έχει στην ιδιοκτησία του. Και έχει πει βέβαια και ότι και για το γάμο τους κάποια πράγματα η Ρουθ με την αλληλογραφία αυτή που έχει στην κατοχή της, θα τα πούμε ίσως μετά. Τη διευκολύνει πολύ. Ένα από τα πράγματα που τη βοήθησε σε αυτή τη σχέση, όπως λέει η ίδια, είναι ότι της έδωσε την άδεια να μισεί τη μητέρα της. Και ότι είχε πάρα πολύ μεγάλη ενοχή όταν άρχισε και έλεγε αρνητικά πράγματα για εκείνη και την ανακούφισε πάρα πολύ. Το ότι της έλεγε: έχεις την άδεια να μπορείς να έχεις αρνητικά συναισθήματα για εκείνη. Γράμμα στη μητέρα 1954, 22 ετών. Δεν ξέρω αν είναι κληρονομικό χαρακτηριστικό, αλλά η μικρή μας οικογένεια έχει την τάση να μένει ξύπνια τη νύχτα μισώντας τον εαυτό της για τις ανοησίες της. Τεχνικές, λεκτικές ή άλλες, και να αφήνει τις απρόσεκτες, σκληρές παρατηρήσεις να φουντώνουν μέχρι να εξελιχθούν σε κάτι σαν έλκη. Ξέρω ότι τις τελευταίες μέρες δίνω μια τεράστια μάχη με τον εαυτό μου. Αλλά πέρα από ένα σημείο, ο αγώνας μόνο εξαντλεί και πρέπει να κλείσεις αυτό το ενοχλητικό μέρος του μυαλού και να συνεχίσεις χωρίς αυτό με θάρρος και φιλοσοφία. Η παρούσα ζωή σου είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Γενικά η Ρουθ έλεγε ότι αν η Πλάθ είχε παραμείνει στην Αμερική και ήταν σε σταθερή ψυχοθεραπεία, εκείνη πίστευε ότι ίσως θα μπορούσε να είχε σωθεί, όπως και άλλοι ψυχίατροι βέβαια με διαφορετικές οπτικές ο καθένας. Έχουν εκφράσει τέτοια επιχειρήματα ότι με άλλες θεραπείες ή με ψυχοθεραπεία θα μπορούσε να υπάρχει ένα άλλο αποτέλεσμα από την τελική της αυτοκτονία. Πάντως, εκεί τα πράγματα πάνε καλύτερα στο συγκεκριμένο νοσοκομείο. Τον χειμώνα υποβάλλεται σε νέο κύκλο ηλεκτροσόκ, αλλά αυτή τη φορά με μια άλλη διαχείριση, υπάρχουν και τα μυοχαλαρωτικά. Οπότε έρχεται πραγματικά βελτίωση και γρήγορα με τον νέο κύκλο ηλεκτροσόκ. Σίγουρα όμως και αυτή η γυναίκα τη βοήθησε πάρα πολύ. Και έτσι, όπως γράφει και σε αυτό το πολύ ωραίο βιβλίο της στον Γυάλινο Κόδωνα, λέει: ο γυάλινος κόδων κρεμόταν μετέωρα λίγα πόδια πάνω από το κεφάλι μου. Ότι λίγο, ας πούμε, μπόρεσα να ανασάνω. Λοιπόν, παίρνει εξιτήριο, επιστρέφει στο κολέγιό της, στο Smith College, παίρνει αντικαταθλιπτικά, αυτά που υπήρχαν εκείνη την εποχή. Το καλοκαίρι του 1954 έχει μια τραυματική εμπειρία με έναν έτσι άνθρωπο που την κακοποίησε σεξουαλικά, ένα μεγαλύτερο της καθηγητή, κάτι το οποίο το αποκρύβει, δεν το λέει ακριβώς στο The Bell Jar. Γράφει τη διατριβή της. Το The Magic Mirror αναφέρεται στο διπλό στον Ντοστογεύσκι, που όπως ήδη είπε η Αθηνά μάλλον την αφορούσε πάρα πολύ αυτή η έννοια του διπλού, τα διαφορετικά κομμάτια και του δικού της εαυτού. Και 22 χρονών πια αποφυτά με τον ανώτατο έπαινο και κερδίζει μια υποτροφία για να πάει στο Cambridge και να συνεχίσει εκεί τις σπουδές της. Και όντως το Σεπτέμβριο αναχωρεί για την Αγγλία και πηγαίνει να συνεχίσει εκεί τις σπουδές της. Είναι πολύ διαφορετικό το περιβάλλον του Cambridge από την Αμερική και το Smith College και λέει κιόλας ότι στην Αγγλία δεν υπάρχουν star όπως στην Αμερική. Όλα αυτά που έκανα εκεί στο Mademoiselle, οι φωτογραφίες για τους Άγγλους δεν λένε απολύτως τίποτα. Βέβαια, εντάξει, εκεί πάλι αρχίζει η κατάθλιψη, να επιστρέφει, ξεκινά να βλέπει έναν ψυχίατρο. Όμως συμβαίνει κάτι σημαντικό που θα αλλάξει όλη της τη ζωή. Στις 25 Φεβρουαρίου του 1956, είναι 23 χρονών, παρευρίσκεται σε ένα πάρτι και εκεί γνωρίζει τον Ted Hughes, έναν ποιητή με φήμη Don Juan, τον οποίο η ίδια περιγράφει ως πάνθυρα, λιοντάρι, έναν άνδρα με τη φωνή του Θεού. Πάλι έρχεται ένας άνδρας Θεός στη ζωή της. Υπάρχει και μια τελείως κινηματογραφική στιγμή άγριου πάθους, όταν γνωρίζονται, εκείνος τη αρπάζει στο σκουλαρίκι και τη φυλά στο λαιμό και εκείνη τον δαγκώνει στο μάγουλο μέχρι να ματώσει. Και γράφει στη μητέρα της ότι βρήκα επιτέλους έναν άνδρα αρκετά δυνατό για να σταθεί δίπλα μου. Είχε διάφορα φλερτ η Σίλβια Πλάθ και παράλληλα, αλλά λένε ότι κανείς δεν θα μπορούσε να σταθεί δίπλα της γιατί δεν ήταν ποιητής όπως ο Ted Hughes. Γιατί βασίστηκαν πολύ ο ένας τον άλλον για την πρόθεση της δημιουργικότητάς τους.
Και πολύ σύντομα, 4 μήνες μετά, παντρεύονται κρυφά στο Λονδίνο και μάλιστα τόσο πολύ που αγαπούν τους ποιητές, το Bloomsday, τη μέρα της γιορτής για τον Οδυσσέα του James Joyce. Μόνο η μητέρα παρευρίσκεται και ο γάμος είναι κρυφός για να μην χάσει την υποτροφία. Και μετά ταξίδι του μέλιτος στο Παρίσι και στην Ισπανία. Όταν είναι 24 χρονών, η Σίλβια, το ζευγάρι μετακομίζει στο Cambridge, στο πρώτο το σκηνό σπίτι, και εκεί αρχίζουν να ασχολούνται πάρα πολύ με τον αποκρυφισμό, τη μαγεία. Έχουν έτσι κάτι τραπεζάκια με πνεύματα, ασχολούνται πάρα πολύ με όλο αυτό το αποκρυφιστικό και κάπως εμπνέονται και για τα ποίηματά τους. Η Σίλβια στηρίζει πάρα πολύ τον άντρα της, δακτυλογραφεί τα κείμενά του, τον στηρίζει να γράψει την ποίησή του και σιγά σιγά ίσως η ίδια αισθάνεται κάπως το βάρος, ότι μένει λίγο πίσω η ίδια. Το καλοκαίρι μετακομίζουν στην Αμερική, παίρνουν ένα δεύτερο μήνα ας πούμε του μέλιτος, εκεί αρχίζει να πρωτογράφει το Bell Jar. Στη συνέχεια επιστρέφει στο Smith College και γίνεται καθηγήτρια, διδάσκει εκεί. Αρχίζει όμως πάλι να νιώθει ότι πνίγεται, ότι δεν μπορεί να αφοσιωθεί στην ποίησή της. Απ' την άλλη ο άντρας της εκδίδει το The Hawk and the Rain, την ποιητική του συλλογή που παίρνει πάρα πολύ μεγάλη αναγνώριση και επιτυχία. Και εκείνη την εποχή κρυφά αρχίζει πάλι συνεδρίες με την Dr. Brewster που είπαμε νωρίτερα. Στη συνέχεια μετακομίζουν στη Βοστόνη και η Σίλβια εργάζεται ως δακτυλογράφος και receptionist σε μια ψυχιατρική πτέρυγα στο Massachusetts General Hospital. Οπότε, ενώ πριν μερικά χρόνια ήταν τρόφιμη ενός ψυχιατρίου, τώρα σε άλλο πόστο. Εκεί λοιπόν εμπνέεται πάρα πολύ από τις ιστορίες και τους φακέλους των ασθενών και ιδιαίτερα από τα όνειρα που βρίσκει εκεί μέσα. Πάρα πολύ την αφορούν τα όνειρα και τα δικά της όνειρα, σε σημείο που φτάνει να γράψει ένα διήγημα με τίτλο Johnny, Panic and the Bible of Dreams. Στα ελληνικά το έχουν μεταφράσει ο Κυρπανικός και η βίβλος των ονείρων. Αυτό το διήγημα. Που είναι έτσι, ένα φοβερό πράγμα που στο τέλος μοιάζει να γίνεται ένας σουρεαλιστικός εφιάλτης και για την ίδια. Προσπαθεί να σώσει τους εφιάλτες των ασθενών. Όλοι οι ασθενείς μάλλον τον λατρεύουν τον Κυρπανικό και θέλουν να αποφύγουν τις θεραπείες. Και τελευταία στιγμή την πιάνουν και την ίδια οι νοσοκόμες και την υποβάλλουν σε ηλεκτροσόκ και έτσι τη στερούν τον αγαπημένο της Κυρπανικό. Κάπως έτσι το καταλάβει. Από το διήγημα «Ο Κυρπανικός και η βίβλος των ονείρων», 1958, 26 ετών. Δεν υπάρχει όνειρο που να έχω δακτυλογραφήσει στα αρχεία μας και να μην το γνωρίζω απ' έξω. Δεν υπάρχει όνειρο που να μην το έχω αντιγράψει στο σπίτι στην βίβλο των ονείρων του Κυρπανικού. Αυτή είναι η πραγματική μου κλίση. Έχω την περίεργη συνήθεια να ξεχωρίζω τους ανθρώπους που έρχονται από τα όνειρά τους. Κατά τη γνώμη μου, τα όνειρά τους κάνουν πιο ξεχωριστούς από οποιοδήποτε όνομα. Εγώ έχω ένα δικό μου όνειρο. Το μοναδικό μου όνειρο. Το όνειρο των ονείρων. Στο όνειρο αυτό υπάρχει μια μεγάλη μη διαφανής λίμνη που απλώνεται προς όλες τις κατευθύνσεις, πολύ μεγάλη για να δω τις όχθες της, αν έχει όχθες, και αιωρούμε από πάνω της, κοιτάζοντάς την από τη γυάλινη κοιλιά κάποιου ελικοπτέρου. Στο βυθό της λίμνης, τόσο βαθιά που μπορώ μόνο να φανταστώ τις σκοτεινές μάζες να κινούνται και να σπρώχνονται, βρίσκονται οι πραγματικοί δράκοι. Τεράστιοι δεν είναι η σωστή λέξη για αυτούς. Έχουν περισσότερες ρητίδες και από τον ίδιο τον Κυρπανικό. Τον Σεπτέμβριο παρακολουθεί σεμινάρια δημιουργικής γραφής και έτσι έρχεται σε επαφή και με μια ποιήτρια όπου οι δυο τους αρχίζουν να μιλούν πολύ ανοιχτά. Ενάν Σέξτον, η οποία και αυτή αυτοκτόνησε. Και μιλούν πάρα πολύ ανοιχτά για την αυτοκτονία, οι δυο τους. Πολύ ανοιχτά. 20 Ιουνίου 1958, 26 ετών. Το μότο μου εδώ θα μπορούσε να είναι «Οι διαθέσεις μου, όπως σε ένα όνειρο, είναι συνδεδεμένες. Πάλευα και παλεύω την κατάθλιψη. Είναι σαν τη ζωή μου να την διατρέχουν δύο ηλεκτρικά ρεύματα, ένα χαρούμενο θετικό και ένα απελπισμένο αρνητικό. Όποιο με διατρέχει μια δεδομένη στιγμή κυριεύει τη ζωή μου.
την κατακλείζει. Τώρα με κατακλείζει η απόγνωση, σχεδόν η ιστερία, σαν να ασφικτιώ. Σαν να κάθεται μια μεγάλη μειώδης κουκουβάγια στο στήθος μου, με τα νύχια της να σφίγγουν και να συμπιέζουν την καρδιά μου. Και το φθινόπωρο, σε ηλικία πια 26-27 ετών, μένουν σε μια καλλιτεχνική επικία στο Γιάντο με τον άντρα της. Δεν έχουν χρήματα και μένουν εκεί έτσι λίγο για να στηρίξουν και την ποιησή τους. Εκεί δεν τα καταφέρνει, δεν παίρνει καλές κριτικές, αλλά λίγο ανακουφίζεται από την κατάθλιψη, ας πούμε. Μένει και έγκυος και αποφασίζει το ζευγάρι να επιστρέψει οριστικά στην Αγγλία πάλι. Μένει σε ένα λοιπόν μικρό σπίτι στο Λονδίνο. 1η Απριλίου 1960 γεννιέται η κόρη του, στο πρώτο τους παιδί Φρίντα. Ο Τεντ ως πατέρας εκείνη την εποχή τουλάχιστον μοιάζει να είναι καλός. Και ειδικά με το κορίτσι. Και ειδικά με το κορίτσι. Βέβαια μετά κάπως το ξέχασε αυτό. Είχε μια ενδιάμεση αποβολή, να πούμε, μ, κιόλας μέχρι να γεννηθεί ο γιος της, ναι. ο Νίκολας, με τον οποίο ο Τέντ δεν ήταν και τόσο πολύ συνδεδεμένος. Και μάλιστα, επειδή αυτή η αποβολή είναι περίπου ένα χρόνο μετά, από την επικοινωνία της με την θεραπεύτρια αυτή που λέμε, φαίνεται ότι μάλλον η αποβολή ήρθε λίγες μέρες μετά από έναν καυγά που νομίζω την είχε χτυπήσει ο Τεντ. Είχαν μνημειώδεις καυγάδες και πολύ έντονους Μ. και φαίνεται ότι υπήρχε και κάποια έτσι, σωματική κακοποίηση στη σχέση τους. Οι διάλογοι και οι μάχες είναι με στραμπουλιγμένα δάχτυλα και χαμένους λογούς αυτιών. Ενδιάμεσα βέβαια είχε εκδώσει και την συλλογή The Colossus, που και εκεί υπάρχουν φυσικά αναφορές στον πατέρα ως κολοσσό. Οπότε όλο το έργο διέπεται από την παρουσία του πατέρα με τον ένα με τον άλλο τρόπο. Και η λέξη πάνθυρας έχει δει τη σημασία, γιατί στα γερμανικά πάνθυρας είναι το Panzer. Panzer είναι ένα είδος γερμανικού τάγκ. Και πολλοί αναλυτές των ποιημάτων της, και ιδιαίτερα του συγκεκριμένου ποιήματος του Daddy που είναι για τον πατέρα της, λένε ότι η αναφορά με το σύζυγο και τον πατέρα της ήταν ότι έβλεπε πολλές ομοιότητες και τον έλεγε πάνθυρα γιατί της θύμιζε και την προφορά, τη γερμανική προφορά του πατέρα της, και θύμιζε και το τάγκς, ότι κάπως την ισοπαίδωνε. Εντάξει, και στο συγκεκριμένο ποίημα τώρα που λες το The Daddy, συγκρίνει τον πατέρα με τον Ted και με το μανιφέστο του Χίτλερ. Είναι ξεκάθαρο ότι κάνει όλη αυτή την σύγκριση. Ήταν από τα ισχυρότερα τάγκ των Ναζί, τα Panzers. Και πια μπαίνουμε στα τελευταία χρόνια, μετακομίζουν στο Court Green, σε ένα τέλος πάντων αγρόκτημα στον Devon, και επινοικιάζουν το σπίτι τους στο Λονδίνο σε ένα ζευγάρι κλειδί τελικά για τη ζωή τους, στον ποιητή David Wavell και στη σύζυγό του Άσια. Στη συνέχεια γεννιέται ο γιος, όπως είπαμε, και ένα χρόνο μετά αυτοί οι νοικάριδες του Λονδίνου τους επισκέπτονται στο εξοχικό τους για ένα Σαββατοκύριακο. Εκεί η έλξη μεταξύ του Ted και της Άσια είναι ηλεκτρική. Η Σίλβια το καταλαβαίνει αμέσως και λίγο μετά αποκαλύπτεται με έναν πολύ δραματικό και κινηματογραφικό τρόπο ότι ο Ted έχει σχέση, τέλος πάντων, στον τομέα βγαίνει, φλερτάρει με την Άσια. Τέλος πάντων, είναι ένα σκηνικό με ένα τηλέφωνο που τέλος πάντων αντιλαμβάνεται η Σίλβια ότι υπάρχει κάτι σεξουαλικό μεταξύ τους. Και πριν συνεχίσουμε να πω ότι εκεί στο Devon είχαν φτιάξει μια ονειρική πραγματικότητα έτσι, για την οικογένειά τους. Δηλαδή ήταν μια στιγμή που είχαν πάρει μέλισσες και ασχολιόταν η Σίλβια με αυτό το χόμπι που παλιά τη συνέδεε με τον πατέρα της. Έκανε υπασία, δηλαδή δούλευαν, είχαν φτιάξει ένα ιδανικό σκηνικό και φαίνεται κάτι που το έχουν πει και αναλυτές της προσωπικότητας του Hughes, ότι πολλές φορές αυτή η ηρεμία του δημιουργούσε μια βαρεμάρα που ήθελε με έναν τρόπο να την τεράξει. Ποιος ξέρει και ο ίδιος, αν αναλύαμε τη δική του ιστορία, έτσι, πώς αυτό θα μπορούσαμε να το εξηγήσουμε. Αλλά σε μια στιγμή λοιπόν που τα πράγματα πήγαιναν σχετικά καλά για τους ίδιους, ο Hughes
δημιουργεί αυτή τη σχέση με την Άσια, η οποία ήταν ήδη στο δεύτερο γάμο της. Οπότε καταλαβαίνουμε και την αίσθηση της προδοσίας και της εγκατάλειψης πόσο μεγάλη θα ήταν για τη Σίλβια. Τσακώνονται, ο Τεντ φεύγει και τότε η Σίλβια λέγεται ότι μαζεύει προσωπικά του αντικείμενα, γράμματα, επιστολές, τρίχες από το χτένα του, νύχια, κομμένα δικά του και φτιάχνει μια φωτιά, μια τελετουργική φωτιά, βάζει τα πάντα σε φωτιά στον κήπο για να, δεν ξέρω, με έναν μαγικό τρόπο να τον κάψει και λέγεται ότι με έναν τελείως έτσι, μαγικό τρόπο το μόνο που σώζεται από αυτή τη φωτιά είναι ένα χαρτάκι καμένο το οποίο γράφει πάνω Άσια. Οπότε φαντάζομαι ότι εκεί πια θα ήταν το τελειωτικό χτύπημα για τη Σίλβια. Φεύγει κλαίγοντας από το σπίτι και σχεδόν πάει να ρίξει το αυτοκίνητό της σε ένα ποτάμι Έχει έρθει και η μητέρα της εντωμεταξύ να τη στηρίξει. και μετά λέει ότι ενώ στην αρχή κάπως το είπε ότι ήταν από τη σύγχυση, μετά η ίδια είπε ότι μάλλον ήταν μια απόπειρα αυτή. Κάνουν μια τελευταία προσπάθεια για να σώσουν το γάμο του στην Ιρλανδία, αλλά δεν συμβαίνει αυτό. Ο Τέτι την παρατάει στην Ιρλανδία με τα παιδιά και πάει να βρει την Άσια στην Ισπανία. Ο γάμος τους τελειώνει οριστικά και εντάξει, εκεί είναι η αρχή του τέλους. Στην πραγματικότητα αυτό το πράγμα. Η μητέρα της επιστρέφει από την Αμερική για να τη στηρίξει, να τη βοηθήσει. Η Σίλβια μπαίνει σε μια φρενήρη ψυχική κατάσταση. Πολλοί λένε ότι ήταν σε ένα πια μανιακό επεισόδιο. Είχε μπει, ξυπνούσε 4-5 το πρωί, πριν ξυπνήσουν τα παιδιά, έγραφε ένα ποίημα την ημέρα. Τότε είναι που έγραψε τον Daddy που είπαμε νωρίτερα και το Lady Lazarus. Και έχει μετακομίσει σε εκείνη την περίοδο πάλι στο Λονδίνο και μένει σε ένα πολύ μικρό διαμέρισμα κοντά στην παλιά τους γειτονιά, εκεί στο Regent's Park, στο Primrose Hill, με συνθήκες χειμώνα που ήταν ίσως ο χειρότερος χειμώνας των τελευταίων δεκαετιών. Με παγωμένους σωλήνες, τα παιδιά να είναι άρρωστα, η ίδια να έχει χάσει σχεδόν 9 κιλά. Ταυτόχρονα προσπαθεί να τα φροντίσει. Οπότε περνούσε ένα πολύ μεγάλο σοβαρό καταστρεπτικό επεισόδιο σε εκείνη την περίοδο. Παρακαλούσε σχεδόν για να κερδίσει ένα πρωινό. Έλεγε ότι αν έχω τα πρωινά μου μπορώ να αντιμετωπίσω όλη την ημέρα. Αλλά επειδή τα παιδιά ξύπναγαν πολύ νωρίς και δεν την άφηναν να έχει την ησυχία της το πρωί, αισθανόταν ότι καταραίει. Είναι 30 χρονών, είναι η χειρότερη πιθανόν στιγμή ίσως στη ζωή της. Εκείνη την εποχή βέβαια εκδίδεται και το The Bell Jar. Οι πρώτες κριτικές είναι χλιαρές, κάτι που επίσης την απογοητεύει πάρα πολύ. Η ίδια λέει ότι η κατάθλιψη επιστρέφει με νύχια κουκουβάγιας. Είναι σε μόνιμο τρόμο, πανικό. Υπάρχει ένας οικογενειακός γιατρός που την παρακολουθεί και αρχίζει και αυτός να ανησυχεί πάρα πολύ. Καταλαβαίνει τη σοβαρότητα της κατάστασης. Προσπαθούν να της βρουν κρεβάτι σε νοσοκομείο για να νοσηλευτεί. Αλλά δεν προλαβαίνουν. Στις 11 Φεβρουαρίου του 1963, νωρίς το πρωί, ανεβαίνει στο δωμάτιο των παιδιών, σφραγίζει τις χαραμάδες της πόρτας και του πατώματος με βρεγμένες πετσέτες και μονοτική ταινία για να μην περάσει το αέριο στο δωμάτιο των παιδιών. Τους αφήνει και 2 ποτήρια μεγάλα. Κατεβαίνει στον κάτω όροφο στην κουζίνα, σφραγίζει και εκεί την πόρτα, ανοίγει το αέριο του φούρνου και ξαπλώνει αφήνοντας το κεφάλι της μέσα. Πεθαίνει. Και στις 9 το πρωί μια νοσοκόμα που είχε κανονιστεί να έρθει την βρίσκει νεκρή. Να πούμε και 2 πράγματα για τη συνέχεια σε σχέση με τα παιδιά της και τον άντρα της, έτσι πολύ σύντομα. Να πούμε ότι τα παιδιά στην αρχή φροντίστηκαν από τον Τεντ και τον αδερφό της Σίλβες και τη γυναίκα του, αλλά και την ίδια την Άσια με κάποιο τρόπο, η οποία πήγε να μείνει στο σπίτι της Σίλβια μαζί με τον Τεντ το πρώτο διάστημα. Λίγο παράδοξο αυτό θα μπορούσε κανείς να πει, χωρίς να είναι ιδιαίτερα συνδεδεμένη με τα παιδιά, αλλά ήθελε πολύ να βοηθήσει τον Τεντ. Τα παιδιά βρέθηκαν εν τέλει να μένουν και με τη γιαγιά τους στην Αμερική για μεγάλα διαστήματα. Η κόρη της, η Φρίντα, είναι καλλιτέχνης, η οποία ζει ακόμα και έτσι ανθίζει, θα μπορούσαμε να πούμε με τον τρόπο της, ενώ αντιθέτως δυστυχώς ο Νίκολας πριν κάποια χρόνια αυτοκτόνησε. Ήταν ένας πολύ μοναχικός άνθρωπος και με αρκετά καταθλιπτικά στοιχεία. Ο Τεντ μετά το θάνατο της Σίλβιας, σοκαρισμένος θα μπορούσε κανείς να πει, εκμυστηρευόταν σε φίλους ότι αυτός ήταν έτοιμος να τα ξαναβρει με τη Σίλβια και γιατί το έκανε αυτό. Αποσιωπούσε τα πρώτα χρόνια ότι η Σίλβια είχε αυτοκτονήσει. Αυτό σιγά σιγά βγήκε στην επιφάνεια. Και η σχέση του με την Άσια όμως και αρχίσει να παίρνει κάτω βόλτα. Παρόλο που έκαναν μαζί ένα κοριτσάκι, τη Σούρα, η Άσια πάντα ένιωθε από εκεί και πέρα, όταν στη σκιά
της Σίλβιας Πλάθ και έκανε επίσης μια απεννοημένη πράξη όταν η Σούρα ήταν 4 χρονών. Έκανε και εκείνη μια μιμητική πράξη, τα λέγαμε. Έβαλε και εκείνη τον γκάζι, ας πούμε, στην κουζίνα να είναι αναμένο. Η διαφορά ήταν ότι εκείνη δεν προστάτευσε το κοριτσάκι της και πέθαναν μαζί και οι δύο από το αέριο στην κουζίνα. Ο Ντέντ μετά απέφευγε βέβαια να αναφέρεται σε αυτά τα γεγονότα και είχε μια ιστορία με πάρα πολλές αναλλαγές συντρόφων, μια πολύ ακατάστατη ζωή, που όμως πάντα έλεγε ότι τον στοίχιωνε αυτός ο θάνατος της μεγάλης του αγάπης της Σίλβιας. Και κανείς δεν είχε μιλήσει στα παιδιά για το πώς πέθανε η μητέρα τους μέχρι και την πολύ μεγάλη ηλικία τους, κοντά στην ενηλικίωσή τους. Ωραία. Να μιλούσαμε, σκέφτομαι λίγο σιγά σιγά και για την έρευνα που έχουμε κάνει στο λόγο ψυχής, μια πολύ ενδιαφέρουσα μελέτη των ονείρων της Σίλβιας Πλάθ μέσα από τα ημερολόγια της. Βέβαια, τα ημερολόγια των 3 τελευταίων χρόνων της ζωής της καταστράφηκαν από τον Τεντ Χιούς, ο οποίος είπε ότι το έκανε αυτό για να προστατεύσει τα παιδιά. Έχουμε κάποιες μαρτυρίες ότι η Άσια τα είχε διαβάσει και φαινόταν να βγάζει πάρα πολύ θυμό εναντίον της Άσιας και να μιλάει και για το γάμο της με πολύ αρνητικό τρόπο. Από τα υπάρχοντα τέλος πάντων ημερολόγια της, μεταξύ του 1956 και του 1959, για αυτά δηλαδή τα 3 χρόνια, απομονώσαμε 43 όνειρα και από αυτά τα 43, 8 εφιάλτες, οι οποίοι φαίνονταν συνδεδεμένοι με την έννοια του θανάτου. Τα βάλαμε σε χρονολογική σειρά και μελετήσαμε 3 πράγματα κυρίως, δηλαδή το κατά πόσο υπήρχε μια εξέλιξη στη θεματολογία και θα εξηγήσουμε λίγο παρακάτω τι εννοούμε με βάση αυτό, την έννοια της θεματολογίας, κατά πόσο υπήρχε η αίσθηση της πρωταγωνίστριας μέσα σε αυτά τα όνειρα, αυτό που λέμε agency, κατά πόσο δηλαδή ήταν μια ενεργής παρουσία ή μια πιο παθητική παρουσία, αλλά και το πώς τελείωναν τα όνειρα, δηλαδή αν τελείωναν με θετικό τρόπο, αρνητικό ή αν υπήρχε εκκρεμότητα. Σίγουρα λοιπόν σε αυτή τη θεματική του θανάτου βρήκαμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, όπως μεταφορές. Η Σίλβια σε αυτά τα όνειρα κάποιες φορές αναφέρεται ως Ίσης, Αιγυπτιακή θεά που συνδέεται και με τη μητρότητα αλλά και με το θάνατο. Όνειρα στο ημερολόγιο. 10 Μαρτίου 1956, 24 ετών. Θυμάμαι τα όνειρα που είδα τις 2 τελευταίες νύχτες. Το πρώτο. Κάνω μια ακρόαση για ένα θεατρικό έργο και βρίσκομαι σε ένα τεράστιο γυμναστήριο όπου οι κλόουν και οι ηθοποιοί κάνουν πρόβες. Παντού επικρατούσε μια βαριά ατμόσφαιρα απειλής. Έτρεχα. Τεράστια βάρη έπεφταν στο κεφάλι μου. Μαύρες μπάλες, μαύρα βάρη, τροχοφόρα οχήματα και το ολισθηρό δάπεδο. Όλα προσπαθούσαν να με συνθλίψουν, κινούμενα με βαριές αδέξιες κινήσεις και από τύχη την γλίτωνα. Μετά φορούσα το μαύρο παλτό και τον μπερέ μου. Η Ίσης πενθούσε, η Ίσης έψαχνε, περπατούσε σε ένα σκοτεινό έρημο δρόμο. Μπήκα σε ένα καφέ, έψαχνε και σε μια καρέκλα, κρύβοντας το πρόσωπό του πίσω από μια εφημερίδα, καθόταν ο σκοτεινός, ο ευγενής, της χαμογελούσε. Στάθηκα τρομαγμένη και αυτός ξετύλιξε το πρόσωπό του και ήρθε μαζί μου, σκοτεινός και γλυκός. Αλλά και άλλες μεταφορές βρήκαμε, όπως το ελάφι. Υπάρχει ένα πολύ χαρακτηριστικό όνειρο που βλέπει ένα ελάφι να είναι σκοτωμένο, είναι υποτίθεται φτιαγμένο από κάποιο υλικό, από τον πατέρα, αλλά ο λαιμός του κάπως κρέμεται και φαίνεται να συνδέει αυτή τη μορφή του ελαφιού με τον εαυτό της. Πρόσφατα βρήκα και φωτογραφίες όπου χαϊδεύει ένα ελάφι και μου θύμισε λίγο εικόνες από τη Φρίντα, που και εκείνη είχε στον κήπο της ελαφάκια και έχει ζωγραφίσει και τον εαυτό της με ελαφάκια. Τη Φρίντα Κάλλο, ναι. Τη Φρίντα Κάλλο έχει την κόρη της. Αλλά και βέβαια την πολύ χαρακτηριστική ζωγραφιά της Φρίντα Κάλλο, όπου έχει το κεφάλι Φρίντα και το σώμα ελαφιού τραυματισμένο από πάρα πολλά βέλη. Έτσι, αυτή τη σύνδεση κάπως
Κάναμε συνειρμικά. 28 Σεπτεμβρίου 1959, 27 ετών. Ένα όνειρο χθες το βράδυ. Ο πατέρας μου έφτιαχνε ένα σιδερένιο άγαλμα ελαφιού, το οποίο είχε ένα ελάττωμα στο χύτευμα του μετάλλου. Το ελάφι ζωντάνεψε και ύστερα έπεσε με σπασμένο λαιμό. Έπρεπε να το πυροβολήσουν. Κατηγόρησε τον πατέρα μου πως το σκότωσε λόγω της ελαττωματικής του τεχνικής. Και έχει αρκετή σημασία έτσι να πούμε και πράγματα που αναφέραμε και σε σχέση με τον Κάφκα, Χρήστο, όταν μιλούσαμε. Έχεις κάνει μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα σύγκριση μεταξύ των ονείρων του Κάφκα και των ονείρων της Σίλβιας Πλάθ, αν θες να μας πεις. Ναι, έτσι μια σκέψη περισσότερο. Στα όνειρα της Σίλβια, όπως είπες, Αθηνά, υπάρχουν όλα αυτά τα σύμβολα, τα στοιχεία. Είναι πραγματικά τρομακτικά, έτσι, και να τα διαβάζεις. Δυστοπικά όνειρα είναι ότι γεννάει νεκρά μωρά, σκιές και νεκροί ζωντανεύουν και την κυνηγούν και θέλουν να τη σκοτώσουν. Όλο αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ έντονο. Το ενδιαφέρον είναι ότι στα όνειρά της, αυτό που βρήκατε στην έρευνα του λογοψυχής, είναι ότι όσο εξελίσσονται τα όνειρα και προχωρούν, υπάρχει μία μετατόπιση, μία μετακίνηση. Δηλαδή, ενώ στην αρχή είναι λίγο πιο σουρεαλιστικά, πιο αφηρημένα, πιο απρόσωπα, όσο περνάει τα όνειρα και εξελίσσεται η αφήγηση, γίνεται όλο και πιο ρεαλιστικά. Δηλαδή, δεν είναι η ίση, δεν ξέρω τι, είναι η ίδια που την κυνηγάνε να τη σκοτώσουν, ας πούμε. Είναι λοιπόν προσωπικά, είναι συγκεκριμένα, ρεαλιστικά. Αυτό σε προηγούμενα επεισόδια μας, και ένα από αυτά είναι ο Κάφκα, είχαμε συζητήσει ότι είναι στοιχεία, δηλαδή η μετάβαση από τον σουρεαλισμό στην κυριολεξία, από το αφηρημένο στο προσωπικό, ότι αυτό είναι ένα στοιχείο που συνήθως το θεωρούμε καλό για τα όνειρα. Στον Κάφκα, ας πούμε, θυμόμαστε ότι όσο πιο πολύ γινόταν συγκεκριμένα τα πρόσωπα, αντί για γίγαντες έβλεπε τον πατέρα του, τόσο πιο πολύ ο ίδιος δυνάμωνε και φαινόταν ότι υπήρχε μια απευαισθητοποίηση των θεμάτων. Βελτιωνόταν η ψυχική του κατάσταση και σαν να λύνονταν, ας το πούμε έτσι, τα θέματα του. Στη Σίλβια υπάρχει η ίδια πορεία, μόνο που σημαίνει το ακριβώς αντίστροφο. Όσο πιο πολύ το σκηνικό καθαρίζει, τόσο πιο πολύ η ίδια βουλιάζει στην κατάθλιψη και το κάλεσμα του θανάτου γίνεται κοφαντικό. Βέβαια, όπως συζητήσαμε, κάτι λείπει εκεί. Είναι αυτό που ανέφερα πριν, η εξέλιξη του θέματος, της θεματικής του θανάτου, που όπως είπες γίνεται όλο και πιο κυριολεκτικό, περισσότερο ρεαλιστικό, συγκεκριμένο, προσωπικό. Όμως λείπουν τα άλλα δύο στοιχεία. Ενώ δηλαδή το πρώτο μας ταιριάζει με τον Κάφκα, είχαν την ίδια πορεία, εκεί που διαφέρουν είναι στην αίσθηση του πρωταγωνιστή που είπαμε στο agency. Δεν υπάρχει δηλαδή αυτή η αίσθηση, αλλά υπάρχει μια παθητική στάση απέναντι στη ζωή. Και επίσης το τέλος των ονείρων είναι είτε αρνητικό, είτε μένει στην εκκρεμότητα. Σε αντίθεση με τη σειρά ονείρων του Κάφκα, όπου σιγά σιγά ήταν και πιο ενδυναμωμένος και αναλάμβανε και περισσότερο δράση ως ενεργός πρωταγωνιστής. Οπότε από τις τρεις αυτές, ας πούμε, κατηγορίες με βάση τις οποίες κάναμε την ανάλυση, η μία ήταν ίδια με τον Κάφκα, αλλά οι δύο διέφεραν. Τελικά η απευαισθητοποίηση, σκέφτομαι, στην περίπτωση της Σίλβια ήταν ο θάνατος. Αυτή ήταν, δηλαδή ερχόταν πιο κοντά στο θάνατο και εμένα αυτό μου θυμίζει και το επεισόδιο μας με τον Φρόιντ, το δεύτερο επεισόδιο, το πρώτο της σειράς των όνειρων, όπου εκεί μιλάμε πολύ για τους εφιάλτες και για τα όνειρα PTSD, όπου εκεί δεν υπάρχει καμία μεταφορά. Οι άνθρωποι βλέπουν ομά σε επανάληψη τη στιγμή, ας πούμε, του κινδύνου ή του επικείμενου θανάτου τους. Οπότε μάλλον είναι PTSD όνειρα. Σκέφτομαι αυτά που βλέπει εκείνη. Σίγουρα είναι PTSD όνειρα και αυτό μας φέρνει και σε έρευνες που πλέον έχουμε και πολύ πρόσφατες που δείχνουν ότι οι άνθρωποι που βλέπουν εφιάλτες και επαναλαμβανόμενους χωρίς να είναι απαραίτητο ότι αντικατοπτρίζουν ακριβώς την πραγματικότητα που έχουν ζήσει, μια συγκεκριμένη δηλαδή απώλεια, ας πούμε, του πατέρα της, παρόλα αυτά είναι εφιάλτες πολύ τρομακτικοί, επαναλαμβανόμενοι, πιο συχνοί από ό,τι έχει ο μέσος άνθρωπος, και αυτό φαίνεται και στις σύγχρονες έρευνες ότι είναι ένα σημάδι και χρόνιου μετατραυματικού συνδρόμου ή σύνθετου, πολλές φορές το αναφέρουμε, και είναι και ένα σημάδι αυτοκτονικότητας που πρέπει να προβληματίσει τους επαγγελματίες ψυχικής υγείας.
Όταν δηλαδή έχουμε ανθρώπους με σύνθετα τραύματα χρόνια που βλέπουν πολύ μεγάλη συχνότητα τέτοιων εφιαλτών, μπορεί να βλέπουν και 2 τέτοια όνειρα τη βδομάδα. Αυτό είναι ένα πολύ ανησυχητικό σημάδι. Μάλιστα, μια έρευνα του 2025 λέει ότι η επόμενη μέρα είναι μια επικίνδυνη μέρα από ένα τέτοιο όνειρο. Φυσικά μιλάμε για ανθρώπους με αυτοκτονικό ιδεασμό και τέτοιου τύπου δυσκολίες. Ναι, και όχι μόνο θα έλεγα, μπορεί για κάποιες φορές να μην έχουν συνειδητά αυτοκτονικό ιδεασμό, αλλά βλέπουμε μέσα στα όνειρά τους να επαναλαμβάνεται αυτό το μοτίβο του θανάτου και στο ξύπνο τους κάποιες φορές να το αρνούνται αυτό ή πραγματικά να μην το έχουν στο νου τους. Έτσι, έχω στο νου μου θεραπευόμενους που είτε στα όνειρά τους, αλλά είτε και στα παραμιλητά τους κάποιες φορές μιλούσαν για την επιθυμία του θανάτου και στο ξύπνιο τους αρνούνταν πεισματικά οποιαδήποτε σχέση με τέτοιες σκέψεις. Καλά, και μάλλον αυτό συνέβη και στην περίπτωση της Σίλβια, γιατί είπαμε ότι υπήρχε η έννοια του διπλού και ένα κομμάτι ζωής και ένα κομμάτι θανάτου στον ξύπνιο της. Ας πούμε, εγώ σκεφτόμουν το The Bell Jar όταν το είχα διαβάσει, σκεφτόμουν τι ωραία, έχει ένα happy end. Και η ζωή της κανένα τέτοιο happy end δεν είχε. Στον ύπνο της όμως δεν συνέβαινε αυτό. Στον ύπνο της ήταν όλο μονοκόμματο προς την καταστροφή και τον θάνατο. Οπότε αυτά νομίζω είναι ευρήματα με πολύ μεγάλο κλινικό ενδιαφέρον για τους ανθρώπους που δουλεύουν με αυτόν τον πληθυσμό. Να βλέπουμε δηλαδή και να ακούμε και αυτά που μας λένε οι άνθρωποι στο ξύπνιο τους συνειδητά, ακόμα και κομμάτια από τα ημερολογιά τους, γράμματα, αλλά και ο κόσμος των ονείρων έχει πάρα πολλές πληροφορίες για να συμπληρώσουν αυτή την εικόνα. Πολλές φορές και στις ψυχιατρικές εκτιμήσεις μένουμε στο ότι ρωτάμε τους ανθρώπους αν έχουν κάποιες τέτοιες σκέψεις και κάποιοι μπορεί να μας πούνε όχι. Και πράγματι μπορεί συνειδητά να μην τις έχουν. Και να μας παραπλανήσει αυτό και να θεωρήσουμε ότι δεν υπάρχει κάποιος λόγος ανησυχίας. Ενώ τα όνειρά τους αποκαλύπτουν μια άλλη πραγματικότητα. Θεωρούμε ότι αν δεν έχει τέτοια σκέψη ή αν δεν έχει ένα οργανωμένο σχέδιο, ότι είναι παράγοντας προστασίας. Και είχαμε πει επίσης από το πρώτο μας κιόλας επεισόδιο του πρώτου κύκλου, όταν μιλήσαμε για τη Virginia Woolf και τις έρευνες που και εκεί έχουμε κάνει, ότι αυτό που ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι να υπάρχουν και οι 2 φωνές παρούσες, είτε στα γραπτά, είτε στα προφορικά, είτε και στα όνειρα των ανθρώπων. Φωνές ζωής, φωνές πιο καταθλιπτικές, οι οποίες όμως να υπάρχουν είτε σε ισορροπία, είτε οι φωνές για τη ζωή να είναι πιο ισχυρές. Όταν αρχίζουν να επικρατούν οι φωνές του θανάτου, είτε στο ξύπνιο είτε στον ύπνο, τότε πραγματικά είναι πολύ ανησυχητικό. Και είναι ίσως λίγο παραπλανητικό και για μας, ας πούμε, να μένουμε στο ότι ο θεραπευόμενός μας έχει δεσμευτεί με τη ζωή προφορικά. Πολλές φορές λέμε, μα έχουμε κάνει ένα συμβόλαιο με το θεραπευόμενο ότι όσο είναι στη θεραπεία δεν θα κάνει κάτι να βλάψει τον εαυτό του. Αλλά υπάρχουν και οι άλλες φωνές που έχουμε δει και στο Βανκόχ, το είπαμε αυτό στο εκείνο το επεισόδιο, που δεν ακούνε καθόλου. Ούτε έχουν καμία συμφωνία με κανέναν θεραπευτή. Δρούν μόνες τους και αυτόνομα. Εντάξει, και έχουμε στο νου μας ότι μια απόπειρα μπορεί να είναι μια απόλυτα συνειδητή πράξη που δεν μπορεί να μην είναι. Δηλαδή δεν είναι μια πράξη που επιτελικά κάποιος λέει εγώ θα κάνω αυτό, θα κάνω αυτή την κίνηση, μετά θα κάνω την άλλη. Δηλαδή εγώ δούλευα με μια γυναίκα η οποία ανέβαινε κάθε απόγευμα και άπλωνε στην ταράτσα τα ρούχα της. Και κάποια στιγμή είπε, ήταν σε πολύ βαριά κατάθλιψη, ζούσε στην Αυστραλία και είχε κάνει αυτό που τώρα λέμε ηλεκτροσόκ, που είναι πολύ οργανωμένο, με νάρκωση κτλ. Και δεν την είχε βοηθήσει τίποτα. Και κάποια στιγμή, καθώς βρισκόταν στην ταράτσα, είπε «Δεν κοιμάμαι λίγο, που είμαι λίγο κουρασμένη». Και κάθισε στην άκρη της κουπαστής, ας πούμε, του κάγκελου και έπεσε από το κάγκελο. Και παίζησε βέβαια. Και είναι μια χαρά. Και αυτό βέβαια ήταν ένας πολύ παθητικός τρόπος και καθόλου οργανωμένος. Όταν μετά από πολύ καιρό που δουλεύαμε τη ρώτησα, αλήθεια τώρα, το έχεις σκεφτεί ποτέ όμως ότι αυτό μπορεί να το έκανες? Είπε, κάποια στιγμή καθώς ανέβαινα, κοίταξα το κάγκελο και είπα, θα μπορούσα να το κάνω και αυτό, αλλά δεν ήταν καθόλου ένα οργανωμένο σχέδιο που και μάλιστα τα παιδιά της είχαν θυμώσει πολύ. Της λέγανε, μα καλά είχες τέτοιο σχέδιο και δεν το είχες πει σε κανέναν.
λέει όχι, δεν είχα κανένα οργανωμένο σχέδιο. Υπάρχουν νομίζω διαφορετικές περιπτώσεις. Κάποιοι άνθρωποι που το έχουν σκεφτεί και έχουν γράψει και σημειώματα και μέρες πριν, όπως παραδείγματος χάρη με τη Γουλφ, ήταν μια τέτοια περίπτωση. Αλλά και άλλοι πραγματικά που δρουν πιο ασυνείδητα. Εγώ έχω στο νου μου και ένα θεραπευόμενο, ο οποίος έχασε το παιδί του από ένα ατύχημα για το οποίο θεώρησε τον εαυτό του υπεύθυνο και οδηγώντας μια μέρα, του πέρασε μια σκέψη ότι ποτέ δεν θα το ξεπεράσω όλο αυτό και ποτέ δεν θα με συγχωρήσει η οικογένειά μου για αυτό που συνέβη. Και το επόμενο λεπτό βρέθηκε να έχει τρακάρει με το αυτοκίνητο του πάνω σε ένα τοίχο. Είναι και αυτές οι περιπτώσεις κάποιες φορές ασυνείδητες απόπειρες αυτοκτονίας. Ή να πούμε, ας πούμε, ότι υπάρχει και κάποιο είδος αυτό που λέμε σκιώδης αυτοκτονία, το shadow suicide, που είναι αυτό που κάποιοι ειδικοί λέγανε και για τον πατέρα της Πλάθ, ότι παραμελώ, ας πούμε, την ιατρική μου φροντίδα, είναι και μια σκιώδης αυτοκτονία. Ίσως εδώ έχει σημασία να μιλήσουμε και για μία άλλη έρευνα. Έτσι, το συζητούσαμε πριν ξεκινήσουμε το podcast, σειρά μάλλον έρευνων θα έλεγα, της Cartwright, που εκείνη εστιάζει πάρα πολύ στην άλλη πλευρά αυτής της αυτοκτονικότητας ή της τάσης να βλάψει κανείς τον εαυτό, που είναι η δύναμη που έχουν τα όνειρα ως ενδείξεις αυτοίασης. Πώς δηλαδή ο εγκέφαλός μας μέσα από την ονειρική δραστηριότητα και εφόσον υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις, μπορεί να βοηθήσει την θεραπευτική διαδικασία. Είτε κάποιος είναι σε θεραπεία, είτε όχι. Στα δικά της πειράματα, οι άνθρωποι δεν βρίσκονταν σε θεραπευτική διαδικασία, ούτε έπαιρναν κάποια αγωγή. Είχαν μια ήπια βέβαια κατάθλιψη και ήδη αφού τους προσκάλεσε στο εργαστήριο ύπνου, ότι τα όνειρα που έβλεπαν κάτω από κάποιες προϋποθέσεις φαίνεται να είχαν αυτή την δράση αυτοίασης. Και οι προϋποθέσεις αυτές, όπως ήδη μία την έχουμε αναφέρει συνεχώς, είναι ο ενεργός ρόλος, το agency, ότι έχουν μια δυνατότητα να ενεργούν και να λύνουν τις δυσκολίες τους. Το ενεργό συναίσθημα είναι μια άλλη προϋπόθεση και για μένα ένα πολύ σημαντικό έβριμα. Υπάρχει μία σύνδεση στα όνειρα που ας πούμε έχουν κάτι θεραπευτικό, πάντα μιλάμε, με την παιδική ηλικία. Είτε άμεση είτε έμεση. Ακόμα και αν δεις ένα παιδάκι, ένα παιδικό ρουχαλάκι. Ενώ στα όνειρα που δεν είναι προωθητικά και είναι έτσι σαν τη Σίλβιας, λείπει αυτό το στοιχείο. Εμένα μου φαίνεται συγκλονιστικό αυτό το έβριμα. Γιατί αν σκεφτεί κανείς, είναι σαν μέσα από τα όνειρα αυτά να ανανεώνεται. Εγώ το φαντάζομαι σαν να ανοίγει το σιρτάρι που απ' έξω γράφει εαυτός, ταυτότητα, όπου αυτό το σιρτάρι μέσα έχει όλες τις αναμνήσεις και τις εμπειρίες της ζωής μας και έτσι είναι σαν να παντρεύεται η παρούσα εμπειρία που έχει agency και είναι πιο έτσι, ας πούμε, βελτιωμένη μέσα στο όνειρο με παλιά κομμάτια αυτού. Είναι σαν να γίνεται ένα update στο ποιος είμαι. Τα συγκεκριμένα όνειρα, ένα θετικό update. Αυτό που σχολιάσαμε από μένα, έτσι μου έκανε πολύ εντύπωση, είναι ότι στα όνειρα της Σίλβια υπάρχουν νεκρά μωρά. Γεννάει νεκρά μωρά που κανείς θα έλεγε μάθω και αυτή είχε έτσι μια κοίηση που δεν ήταν επιτυχημένη. Αλλά σε ένα τρίτο επίπεδο ανάλυσης, σκεφτόμαστε ότι θα μπορούσε να είναι και το δικό της εσωτερικό παιδικό κομμάτι, το οποίο όμως γεννιέται νεκρό. Άρα τελικά δεν αφομοιώνεται το παρόν στο παρελθόν, αλλά μάλλον το παρελθόν φυλακίζει το παρόν σε έναν θάνατο. Κάπως έτσι το σκεφτήκαμε. 15 Νοεμβρίου 1959, 27 ετών. Κακά όνειρα ότι πεθαίνω κατά τον τοκετό σε ένα άγνωστο νοσοκομείο, χωρίς να μπορώ να δω τον Τεντ, ή ότι γεννάω ένα μπλε μωρό ή ένα παραμορφωμένο μωρό, το οποίο δεν θα μου επέτρεπαν να δω. Και υπάρχει και το επόμενο τελικό κριτήριο, που είναι ότι οι ονειρικές ιστορίες που φαίνεται να βοηθούν την αυτοίαση προσανατολίζουν τον ονειρευόμενο προς το μέλλον. Κάτι που εδώ πέρα έλειπε παντελώς. Υπήρχε δηλαδή αυτή η αναφορά σε κάτι παιδικό, όπως είπες, το οποίο όμως ήταν νεκρό, και έλειπε και ο προσανατολισμός προς το μέλλον. Δηλαδή, περιμένουμε ότι μια ιστορία ονειρική αυτοίασης έχει τα χαρακτηριστικά που θα θέλουμε να έχει και μια καλή ιστορία μέσα στην ψυχοθεραπεία. Δηλαδή, να έχει αναφορά στο παρελθόν, στο παρόν, στο μέλλον, με agency, ενεργό πρωταγωνιστή δηλαδή, και έντονη έκφραση συναισθήματος. Αυτά είναι που επιδιώκουμε να συμβαίνουν και μέσα στη θεραπευτική
διαδικασία. Και να πω και λίγο ότι και δουλεύοντας μέσα στη θεραπεία με εφιάλτες των θεραπευόμενών μας, είναι πολύ σημαντικό να τους ενισχύσουμε έστω και μέσα από τη φαντασία τους αυτά τα χαρακτηριστικά, να τους βοηθήσουμε δηλαδή να ολοκληρώσουν ή να τελειώσουν το όνειρο με ένα διαφορετικό τρόπο, έτσι ώστε να εμπεριέξουν αυτά τα στοιχεία και κυρίως ένα τέλος που θα μπορούσε να τους οδηγήσει σε ένα σημείο ενδυνάμωσης και ασφάλειας. Κάτι που δεν είναι τόσο απλό. Έτσι συζητούσαμε και πριν ξεκινήσουμε την εγγραφή ότι μπορεί να ζητήσουμε σε θεραπευόμενους που βλέπουν εφιάλτες να ολοκληρώσουν ένα όνειρο ή να το επεκτείνουν ώστε να νιώθουν ασφαλείς και ενδυναμωμένοι, αλλά δυσκολεύονται πάρα πολύ να το κάνουν. Έχω στο μυαλό μου μια θεραπευόμενη που αρνιόταν να δει τον εαυτό τους, να μην είναι γδαρμένη από την κορφή μέχρι τα νύχια, τραυματισμένη. Έφτανε σε ένα σημείο που θα μπορούσε ίσως να την βοηθήσει κάποιος, μέσα από μια μακρά πορεία μέσα από το δάσος, που είχε υποστεί τα πάνδυνα. Παρ' όλα αυτά δεν μπορούσε να αλλάξει αυτό το στοιχείο του να μην φτάνω κατατραυματισμένη και σκισμένη, ας πούμε. Και εγώ σκέφτομαι έναν θεραπευόμενο που είτε μέσω της φαντασίας, σε μια προσπάθεια να συνεχίσουμε το όνειρό του, είτε και μέσα από την επεξεργασία ενός άλλου θεραπευτικού μοντέλου που ίσως κάποιοι το γνωρίζουν, το EMDR, που πάλι μας πηγαίνει σε μια κατάσταση μερικές φορές ημιονηρική τέλος πάντων, έλεγε ότι δεν μπορώ, τα πόδια μου είναι δεμένα. Ακόμα και τώρα που φαντάζομαι, έχω γύψο στο πόδι μου. Δεν μπορώ να το. Και όλο γίνεται σε ένα τα καταφέρνω, δεν τα καταφέρνω. Τα καταφέρνω, δεν τα καταφέρνω. Πάντως, νομίζω ότι είναι σημαντικό να κρατήσουμε ότι αυτοί οι εφιάλτες δεν είναι μια θανατική καταδίκη και ποινή. Αυτό συζητάμε, ότι μέσω της θεραπείας μπορούμε να επέμβουμε και μπορούμε κάτι να κάνουμε για όλο αυτό το πράγμα. Οπότε δεν είναι να φοβόμαστε τα όνειρά μας, αλλά να τα ακούμε προσεκτικά για να τα βοηθήσουμε να μας βοηθήσουν τελικά. Και ίσως να καταφεύγουμε και σε βοήθειες που δημιουργούν ασφαλή πλαίσια, ώστε όλα αυτά τα πράγματα να μπορούμε να τα επεξεργαστούμε, να μην το κάνουμε αυτό μόνοι μας. Εντάξει, και πώς όπως και η θεραπεία είναι ένα πράγμα το οποίο χτίζεται σταδιακά. Δεν είναι και η παρέμβαση σε ένα όνειρο να γίνει ξαφνικά μια μαγική. Γιατί αυτό καμιά φορά μπορεί να τους τρομάζει και τους ανθρώπους, ότι θα κάνω μια τραγική παρέμβαση που θα πρέπει να τα αλλάξω όλα. Ενώ με πολύ πολύ μικρές αλλαγές μπορεί να αλλάξει λίγο το πλαίσιο, να αλλάξει αν είναι μέρα ή νύχτα, να αλλάξει αν βρέχει, να αλλάξει πολύ πολύ μικρές αλλαγές. Μπορεί σταδιακά να χτίζουμε ακόμα και κάποια επαναλαμβανόμενα όνειρα να αλλάζουν. Πάντως η αίσθηση αβοηθησίας στο να αλλάξει κάποιος το σενάριο και στο ξύπνιο του ονείρου ταιριάζει με την αίσθηση αβοηθησίας που νιώθει γενικά στη ζωή του. Αυτό είναι σημαντικό. Και αυτή η αίσθηση αβοηθησίας βελτιώνεται πολύ σταδιακά μέσα σε ένα πάρα πολύ ασφαλές περιβάλλον θεραπευτικό. Από τα πρώτα ποίηματα 1948, 16 ετών. Με ρωτάς γιατί αφιερώνω τη ζωή μου στο γράψιμο? Μήπως το βρίσκω διασκεδαστικό? Αξίζει τον κόπο? Και πάνω απ' όλα αποδίδει χρήματα? Αν όχι, τότε υπάρχει κάποιος λόγος? Γράφω μόνο και μόνο επειδή υπάρχει μια φωνή μέσα μου που δεν ησυχάζει. Ωραία, ολοκληρώσαμε για σήμερα και η προσπάθειά μας ήταν και όλη η δουλειά και όλο το έργο της Sylvia Plath να μην μείνουμε μόνο στα αρνητικά, αλλά να αξιοποιήσουμε κάπως και όλο αυτό στο να βοηθήσουμε και τους αυτούς μας και τους υπόλοιπους. Χαιρόμαστε που σας ξαναβρίσκουμε στο νέο μας κύκλο και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.